δηλώσεις. Την υποβολή για ένταξη της Κύπρου στο συνεταιρισμό για την ειρήνη, η οικοδόμηση σχέσεων με τον ΝΑΤΟ, μια αποκλειούμενη της υποβολής αίτησης για ένταξη μας σε αυτόν. Να καταδειχθεί στα πρακτικά. Επίσης, το ΝΑΤΟ, συνεταιρισμός για την ειρήνη, λέει μέσα, ας το διάβαζω στα αγγλικά. The Partnership for Peace is a program of practical bilateral cooperation between individual Euro-Atlantic partner countries and NATO. Τα μέγα, αντίθετα στα πρακτικά, ο συνεταιρισμός για την ειρήνη είναι πρόγραμμα του ΝΑΤΟ. Τι είναι το ΝΑΤΟ, φίλες και φίλοι? Είναι ένας στρατιωτικός οργανισμός. Είναι αυτός που σχεδιάζει το προδοτικό πραξικόπημα και ευθύνεται για την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο, μαζί με την βοήθεια της ΕΟΚΑΒ, της Τουρκίας και της Χούντας. Είναι αυτός που σκοτώνει καθημερινά αμάχους σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Σκοτώνει κόσμο στην Παλαιστίνη, στη Λιβύη, στο Αφγανιστάν, στο Ιράκ. Θέλετε να είμαστε συνένοχοι, φίλες και φίλοι? Δεν είμαστε συνένοχοι σε όλα αυτά τα εγκλήματα που διαπράττονται καθημερινά στον κόσμο? Καταρχάς, σεβούμαστε τον κόσμο που βγαίνει πάνω, διότι ο καθένας μας εκπροσωπεί ανεξαρτήτων ιδεολογιών και λιμνών. Οι δηλώσεις του Αναστασιάδη στην Κουριέτ, έχουμε φωτογραφία που έπιε στην Κουριέτ, δηλώνει μέσα στην Κουριέτ, θέλουμε χαλαρή νομοσπονδία. Αναξιοπιστία, φίλες και φίλοι, ακόμα μια φορά από το Δημοκρατικό Συναγερμό και από τη ΦΠΚ πρωτοπορία. Τι επιλέγεται άραγε φίλοι της πρωτοπορίας? Υπάρχουν δύο είδη κράτος στον κόσμο. Το ενιαίο και το ομόσπονδο. Εμείς βγαίνουμε και δηλώνουμε. Είμαστε υπέρ του ομόσπονδου κράτους. Είμαστε υπέρ της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Κάνετε αναφορές για τον ΟΗΕ. Ο ΟΗΕ βγήκε όταν ήταν ο Δημήτρης ο Χριστόφιας, έφεραν του πρόταση να φύγουν οι εγκύτριες δυνάμεις και να μείνει μόνο η εγκύτρια δύναμη το ΝΑΤΟ. Δεν το δέχτηκε. Και τώρα φτιάχνει το ΟΗΕ και λέει εμείς σε περίπτωση που βγει ο Νίκος Αναστασιάδης θα το ξαπροωθήσουμε. Επήρε σας χαπάρει και η διεθνής κοινότητα. Δυστυχώς. Τι λύση θέλετε? Το ΝΑΤΟ πώς μπορεί να μας βοηθήσει? Προς τι όλες αυτές οι μεταλλάξεις εν ώψη προεδρικών εκλογών? Σας ευχαριστώ.